Παρακολουθήσουμε τώρα σε ζωντανή μετάδοση από τη Ρώμη το παγκόσμιο κύπελο στίβου. Οι εκπομπές Φως Ηλαρών, ένας γιατρός μεταξύ μας, ομάδα σωτηρίας, κάθε Σάββατο και μυστικός στρατός αναβάλλονται. Κυρίες και κύριοι, θα συνδεθούμε τώρα με το στάδιο Σαντιάκο Μπερναμπέου της Μαδρίτης για να παρακολουθήσουμε σε ζωντανή μετάδοση τον τελικό ποδοσφαιρικό αγώνα του 12ου Παγκόσμιου Κυπέλου μεταξύ των εθνικών ομάδων Ιταλίας, Δυτικής Γερμανίας. Από σήμερα, φίλοι μας, αρχίζει ένα καινούριο τηλεοπτικό παιχνίδι που έχει τίτλο «Ζωντανό Σταυρόλεξο». Το παρουσιάζει η Ξένια Καλογεροπούλου, ενώ οι παίχτες είναι δύο. Οι λέξεις του Σταυρόλεξου βγαίνουν από απαγγελίες ποιημάτων, τραγούδια, χορό, κλασικά και δημοτικά μουσικά κομμάτια, αθλητικά θέματα, φωτογραφίες προσωπικότητων, αρχαιολογικών και τουριστικών τόπων. Δημιουργός του, ο Τάκης Εμμανουήλ. Η Μπαρντό, το υπέρλαμπρο αστέρι της δεκαετίας του 60, μας λέει τα πάντα για την αληθινή της προσωπικότητα. Ξεκινάει από την παιδική της ηλικία, τα πρώτα της βήματα στον καλλιτεχνικό χώρο, την ιδιωτική της ζωή, τα υποτιθέμενα σκάνδαλα, τους ερωτές της, τη δόξα, το μύθο. Αφηγείται με ειλικρίνεια το παρελθόν της και χωρίς περιστροφές απομυθοποιεί την καταπληκτική επιτυχία της. Σήμερα θα δείτε το πρώτο μέρος με τίτλο «Τα πρώτα χρόνια». Θυμάμαι την Έλλη. Αυτός είναι ο γενικός τίτλος δύο εκπομπών διαρκείας μιας ώρας που έδωσε ο Φρέντι Γερμανός στο αφιέρωμα της πρώτης σελίδας για την Έλλη Λαμπέτη. Η πρώτη εκπομπή που θα μεταδοθεί τώρα αρχίζει από πολύ παλιά, από την παιδική ηλικία της μεγάλης ηθοποιού στα Βίλια Αττικής. Μας συγχωρείτε για το τεχνικό πρόβλημα. Η σκηνοθεσία είναι του Κώστα Μέανδρου. Η επίσκεψη του Πρόεδρου μιας δημοκρατίας της Νότιας Αμερικής στο Λος Άντζελες θα αποτελέσει πρόκληση για κάποιους που θέλουν να τον εξοντώσουν. Ο υπότης της ασφάλτου, Μάικλ Νάιτ, με το ηλεκτρονικό αυτοκίνητό του θα φροντίσει να τους εντοπίσει έγκαιρα, ώστε να αποτρέψει μια απόπειρα δολοφονίας. Αυτός άλλωστε είναι ο υπότιτλος του επεισοδίου που ακολουθεί. Στον κεντρικό ρόλο ο Ντέιβιτ Χάισερχοφ. Τέρατα υπάρχουν πολλά και διάφορα. Τέρατα από τη μυθολογία. Θα προβληθεί τώρα το τέταρτο επεισόδιο της γερμανικής παραγωγής Buddenbrooks, «Η πτώση μιας οικογένειας». Πρόκειται για μια μεταγραφή νεανικού έργου του Τόμας Μαν με τον ίδιο τίτλο. Βρισκόμαστε στο έτους 1850. Ο σύμβουλος Buddenbrook ταξιδεύει στο Αμβούργο που ζει η κόρη του Τόνι για να τη βοηθήσει να αντιμετωπίσει μια κρίση στο γάμο της. Αλλά πολύ περισσότερα θα συμβούν σε όλους μέσα στη δεκαετία αυτή του 1850. Παίζουν Ruth Leverick, Martin Brennan, Volker Kraft και άλλοι. Η σειρά θα ολοκληρωθεί σε 11 επεισόδια. Στα πλαίσια του αφιερώματος στο Film Noir θα προβληθεί τώρα από την ταινία του Σαββατόβραδου το αστυνομικό θρίλερ «Το Συνδικάτο του Εγκλήματος». Σκηνοθεσία Britain Wintast. Παίζουν Humphrey Bogart, Zero Mostel και άλλοι. Πάμε τώρα με το Δουβλίνο για να παρακολουθήσετε το φετινό διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Η χώρα μας συμμετέχει στο διαγωνισμό τραγουδιού με το τραγούδι Clown. Το πρόγραμμά μας για αύριο Σάββατο περιλαμβάνει τις ακόλουθες εκπομπές. Στη μία τα παιδιά θα δουν την καινούργια αγγουαρέζικη σειρά κινουμένων σχεδίων Rex, ο τρόμος του γατόκοσμου. Στις 2 και 10 ο William Holden και η Audrey Hepburn πρωταγωνιστούν στην ταινία «Καυτό Παρίσι». Γυρίστηκε το 1964 από το Richard Quinn. Μετά τις βραδινές ειδήσεις στις 10 παρά 5 από την ταινία του Σαββατόβραδου θα προβληθεί το αστυνομικό έργο «Όταν η πόλη κοιμάται» με τους Dan Andrews, George Sanders, Vincent Price και άλλους. Σκηνοθεσία Fritz Lang.
Στην πρόβα στις 12 παρά 20 είναι καλεσμένη η Μαρία Δημητριάδη, που θα παρουσιάσει με το συνθέτη Στέφανο Κορκολή καινούργια τραγούδια από την πρόσφατη συνεργασία τους. Σκηνοθεσία Σταύρος Ζερβάκης. Φίλοι μας, καλή σας νύχτα. Τη συζήτηση θα συντονίσει ο δημοσιογράφος Βίκτορ Νέτας. Σκηνοθεσία Τάσος Μπυρσίμ. Η εκπομπή «Η παράσταση του μήνα» με το έργο του Σέξπιρ Μάκβεθ αναβάλλεται. Για να παρακολουθήσετε το φετινό διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Η χώρα μας συμμετέχει στο διαγωνισμό τραγουδιού με το τραγούδι «Clown». Φιόνκο από οργάντσα που δένει στα πλάγια σε 3 χρώματα, βιολέ, μόβ και κιανόλευκο. Συνοδεύεται από φέρετρο εσωτερικά καπιτονέ με ανοξίδωτα χειροποίητα χερούλια. Casual περιπάτου unisex, μούμια style με τελείωμα αζούρ και δοντέλα εύμικτη που καταλήγει σε κόμπο στο κεφάλι. Συνοδεύεται από φέρετρο τσαντάκι από δέρμα κροκοδίλου με 3 εσωτερικές και 1 εξωτερική θήκη. Βραδινό σάβανο από μαύρη κουκλίνα, με μπορντούρα από φυτιλάκι, καρβουνάκια και μοσχολίβανο και εντυμένα στο χέρι, στράστο ποδόγυρο και επίχρησα χερούλια στους ώμους. Συνοδεύεται από καπέλο στυλ μανουάλι και φέρετρο από κινέζικη τριανταφυλλιά με φιλτισένια ντεσόν και αλυσίδα Le Cachot από τιτάνιο και χρυσό. Και μια αποκλειστική είδηση. Την εκπομπή αυτή από σήμερα θα την κάνω εγώ. Εγώ, η Νάκη Αγάθου. Όχι, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Όχι δα. Όχι, δεν το συζητάω καθόλου. Όχι, Δάφνη μου, όχι γλυκιά μου, θα την κάνω εγώ. Πώς θα την κάνεις? Εγώ θα την κάνω. Βρενάκι μου, πώς θα την κάνεις εσύ? Με κάποιο τρόπο θα την κάνω. Όπως έχω κάνει τόσα πολλά πράγματα. Έχεις κάνει τόσα πολλά πράγματα. Φίλοι μας, αυτά για απόψε. Καλή σας νύχτα. Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλό μήνα. Παρακολουθείτε την ΕΤ1. Το πρόγραμμά μας θα συνεχιστεί με την ενδιαφέρουσα εκπομπή «Εκτός». Μια μας λέει τώρα, φίλοι μου.
θα είμαστε και πάλι κοντά σας αύριο. Καλή σας νύχτα. Φίλοι μας, θα είμαστε και πάλι κοντά σας αύριο. Καλή σας νύχτα.